Σε αυτό που θέλω να εστιάσω σήμερα είναι η ρύθμιση. Πώς γίνεται στα ραυδοσκοπικά όργανα και ειδικά σε συγκεκριμένες ενεργειακές βέργες. Αυτά τα όργανα διαπασών προκαλούν μία δόνηση. Σε κάθε χτύπημα που κάνουμε προκαλείται μία δόνηση που μεταφέρεται πάνω στο ραυδοσκοπικό όργανο. Αυτό είναι που ρυθμίζουμε το ραυδοσκοπικό όργανο με το χειριστή. Οι δονήσεις, ανάλογα το χτύπημα που θα γίνει, έχουν μια συγκεκριμένη νότα. Αυτή η νότα ενεργοποιεί την μοριακή σύνθεση του ραυδοσκοπικού οργάνου, που το κάνει να γίνεται πολύ ευαίσθητο και ουδέτερο προς το χειριστή που το έχει. Κάθε ένα όργανο προκαλεί μια συγκεκριμένη συχνότητα. Γι' αυτό είναι και πολλά τα όργανα της ρύθμισης. Κάτι που οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν αυτό. Νομίζουν ότι παίρνουν ένα ραυδοσκοπικό όργανο, το κατασκευάζει κάποιος, το φτιάχνει με ό,τι μέταλλα θέλει, αλλά χωρίς να γνωρίζει ότι αυτά τα μέταλλα για να ενεργοποιηθούν χρειάζονται κάποιες συχνότητες. Να ενεργοποιήσουμε συχνότητες. Κάθε χτύπημα λοιπόν σε αυτά τα συγκεκριμένα όργανα διαπασών προκαλεί μια συγκεκριμένη δόνηση, η οποία μεταφέρεται πάνω στο ραυδοσκοπικό όργανο σε συγκεκριμένα σημεία και για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα πρέπει να γίνει αυτό. Μία ρύθμιση ενός ραυδοσκοπικού οργάνου μπορεί να έχει διάρκεια και 12 ώρες, που πρέπει να ακολουθήσουμε κάποια συγκεκριμένα βήματα για να ενεργοποιηθεί σωστά, που θα ταιριάζει στο χειριστή. Και με τον ίδιο τρόπο πρέπει να ρυθμίσουμε και το χειριστή. Είναι μια αρχαία τέχνη αυτή η διαπασών, το κούρδισμα που λέμε, που από την αρχαιότητα μπορούσε τον κάθε ανθρώπινο οργανισμό να τον φέρει σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο των αρμονικών συχνοτήτων τους. Το συγκεκριμένο ραυδοσκοπικό όργανο, όπως και κάποια άλλα στην κατηγορία του, είναι κατασκευασμένα με ειδικά μέταλλα για να έλκουν και να απορροφούν αυτές τις δονήσεις και να ενεργοποιούνται. Αυτό είναι το σημαντικό σε ένα ραυδοσκοπικό όργανο, το να λειτουργήσει σωστά και να ταιριάζει με το χειριστή και να είναι μια προέκταση του εαυτού του. Το πιο σημαντικό στοιχείο είναι αυτό. Όλα αυτά τα όργανα που έχουμε βγάλει πολύ λίγα, έτσι είναι πολύ περισσότερα τα όργανα, γιατί κάθε όργανο είναι και μία νότα που προκαλεί κάποιες δονήσεις. Δηλαδή, αν χτυπήσουμε ένα όργανο από αυτά, αμέσως με το που τα κουμπίσουμε στο χέρι μας, καταλαβαίνουμε τις γρήγορες δονήσεις που γίνονται. Θέλει ένα συγκεκριμένο τρόπο χτυπήματος για να προκαλεί συγκεκριμένες δονήσεις. Είναι διαφορετικές οι δονήσεις που θέλουμε στον ανθρώπινο οργανισμό και διαφορετικές πάνω στο ραυδοσκοπικό όργανο. Μόνο με αυτόν τον τρόπο κάποιος μπορεί να ρυθμιστεί σωστά σε ένα ραυδοσκοπικό όργανο και να λειτουργήσει κατά την έρευνά του με αποτέλεσμα 100%. Χωρίς το κούρδισμα είναι σαν να μας λείπει ένα κομμάτι, σαν να έχουμε ένα ραδιόφωνο που έχουμε πάρα πολλές πάντες με ραδιοφωνικούς σταθμούς, αλλά δεν ξέρουμε ποιο σταθμό πρέπει να σταματήσουμε. Σαν να γυρνάει συνέχεια το ροδάκι και να παίζει σε μια πάντα. Εδώ φτιάχνουμε συγκεκριμένες συχνότητες. Κάποιος δηλαδή που θέλει να ανιχνεύσει αντικείμενα πολύτιμα, πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες δονήσεις πάνω στο ραυδοσκοπικό όργανο, αλλά και στον ίδιο χειριστή. Αν θέλει κάποιος άλλος να ανιχνεύει υγρά στοιχεία, πάλι πρέπει να γίνει μια διαφορετική δόνηση. Μια διαφορετική ρύθμιση για να ενεργοποιήσει το ραυδοσκοπικό του όργανο. Γενικά είναι μια επιστήμη το πώς μπορεί κάποιος να κατασκευάσει ένα ραυδοσκοπικό όργανο και να το κουρδίσει έτσι ώστε να ταιριάζει στο χειριστή που θα το πάρει. Λοιπόν, θα δείξω λίγο πώς γίνονται οι δονήσεις σε αυτό το όργανο. Δηλαδή, χτυπώντας ένα όργανο και το βάλω κοντά στο μικρόφωνο, δεν ξέρω αν ακούγεται η δόνηση μες στο μικρόφωνο. Αυτές οι δονήσεις είναι που ρυθμίζουν το όργανο και το χειριστή. Το κάθε ένα έχει διαφορετικό ήχο. Αυτές οι δονήσεις ενεργοποιούν τις αρμονικές συχνότητες του χειριστή και του οργάνου. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορεί κάποιος να φτιάξει ένα ραυδοσκοπικό όργανο που θα είναι μόνο δικό του. Θα είναι ακριβώς μια προέκταση του εαυτού του. Και θα βγαίνει για έρευνα και θα έχει αποτέλεσμα 100%. Χωρίς κανένα λάθος.